Καλύπολης, εκπομπή 5η. Σήμερα η Καλύπολης θα κατέβει τις σκάλες του μετρό και θα προσπαθήσει να εντοπίσει τα ίχνη των αρχαιολογικών ανασκαφών που αποκάλυψαν εντυπωσιακά ευρήματα και μια ιστορία 10 αιώνων σε επάλληλα αρχαιολογικά στρώματα. Η Αθήνα είναι μια πόλη που κρύβει εκπλήξεις, μια πόλη τέρας που κρύβει μικρά αρχιτεκτονικά διαμάντια. Οι πολυκατοικίες του 30 θεωρούνται αυθεντικά έργα τέχνης και η Καλύπολης προσπαθεί να τα αναγνωρίσει με οδηγό τις φωτογραφίες της Τζέλης Χατζηδημητρίου. Από τη μακρινή Κίνα μας έρχεται η πιο περίτεχνη δουλειά πάνω στο χαρτί. Τέχνη αιώνων η χαρτοκοπτική κινδυνεύει σήμερα να εξαφανιστεί. Στο τέλος αυτής της εκπομπής, με την υπογραφή του Μετρόπολης Αρτέ, θα γνωρίσουμε τον Ελβετό σκηνοθέτη Λικ Ποντί, που πια κάνει σπουδαία καριέρα στη Γαλλία και τη Γερμανία. Να σκηνοθετεί το «Περιμένοντας τον Κοντό» του Σάμιουελ Μπέκετ στο θέατρο Οντεόν στο Παρίσι. Θησίο, Σύνταγμα, Πανεπιστήμιο, Κολονάκι, Πανόρμου, Σεπόλια, Δάφνη. Αθήνα, Μητρόπολης αντιφατική των διαψεύσεων και των υποσχέσεων. Άναρχη, άνεση, αισθητικά παράφωνη. Ξέρει όμως να σε πλησιάζει με την αρχαία της μαγεία, πότε φανερά και πότε κρυφά από τα έγκατα της Αττικής γης. Στα υπόγειά της το βλέμμα διασταυρώνεται βιαστικά με την ιστορία, την τέχνη και την τεχνολογία. Στο μετρό, με αφορμή τη διάνοιξη του σταθμού Συντάγματος, έγινε μέσα σε 2 επτάμηνα μια γιγάντια υποδειγματική αρχαιολογική ανασκαφή, 7,5 χιλιόμετρων, ρίχνοντας φως στην Αθήνα 10 αιώνων. Προϊστορική, αρχαϊκή, κλασική, ελληνιστική, ρωμαϊκή, βυζαντινή και ως τον 20ο αιώνα. Σπάνια συνδυάζονται τόσο παράδοξα εποχές η μια μετά την άλλη, όπως τον τοίχο με τη διαστρωμάτωση της Αττικής γης που αποκάλυψαν στο κοινό οι Έλληνες αρχαιολόγοι στην καρδιά της σύγχρονης Μητρόπολης. Δίπλα στους υπερσύγχρονους σειρμούς διακρίνουμε ακόμη και την κήτη του ποταμού Ηριδανού και την κεντρική οδό που οδηγούσε προς τα Μεσόγεια. Φιγουράρουν αγγεία, αγωγή ίδρυυσης της εποχής των Πισιστρατηδών, ψηφιδωτά, δάπεδα ρωμαϊκού λουτρού. Εδώ αυτό που τονίζεται με αυτή την ανασκαφή του Συντάγματος είναι η λεγόμενη διάρκεια του πολιτισμού σε αυτόν τον τόπο. Γιατί όλα αυτά είναι μνημεία. Ο πολιτισμός δεν είναι πολύ βαριά λέξη. Μπορούμε να τη λέμε για όλες τις εκδηλώσεις της ζωής του ανθρώπου. Μπορέσαμε να δούμε την εξέλιξη, την πολεοδομική εξέλιξη και την διαφοροποίηση των χρήσεων της γης σε ένα σημείο της αρχαίας πόλης που καθώς είναι εκτός των τυχών, εδώ βρισκόμαστε έξω από τα αρχαία τείχη της πόλης, στο ανατολικό προάστιο. Τα τείχη είναι πολύ κοντά μας, είναι στο ύψος της σημερινής οδού Βουλής, στο Υπουργείο Παιδείας, από εκεί περνάει το τείχος και κατεβαίνει μετά προς τη Χρήστου Λαδά. Σε ένα χώρο λοιπόν εκτός των τυχών, όπου οι γνώσεις μας ήταν ελάχιστες και η ίδια η αρχαιολογική επιστημονική έρευνα είχε πάρα πολλά προβλήματα. Γιατί ακριβώς σε αυτή την περιοχή έξω από τα τείχη τοποθετούσαμε με βάση τις πηγές και ελάχιστα δεδομένα σημαντικότατους χώρους της αρχαίας πόλης, όπως το Λύκειο, το Ιερό των Μουσών, το Τέμενος των Μουσών, αλλά δεν είχαμε ποτέ την ευκαιρία να διαπιστώσουμε ανασκαφικά ότι έτσι είναι τα πράγματα. Με την ανασκαφή λοιπόν αυτή, με την ανασκαφή της Βουλής εν συνεχεία και της παλέστρας του Λυκείου στην οδό Ριγίλης, έχουμε ολοκληρώσει τώρα για πρώτη φορά μία σπουδαία εικόνα για αυτή τη θέση. Τα κυριότερα μπορούμε να τα δούμε εν συνεχεία και στο τμήμα της στρωματογραφίας που έχουμε εδώ δεξιά μας, αλλά ήταν πρώτα-πρώτα ο αρχαίος δρόμος που διέσχιζε κάθετα τη σημερινή Λεωφόρο Αμαλίας, η οδός προς Μεσόγεια, η αρχαία οδός προς Μεσόγεια,
που ξεκινούσε από μία πύλη του τείχους που βρισκόταν ακριβώς εκεί που είναι σήμερα το Υπουργείο Παιδείας και κατευθυνόταν διά της σημερινής λεωφόρου Βασιλείας Σοφίας προς τα Μεσόγεια. Αυτός ο δρόμος ήταν δίπλα στον Ηριδανό, το ποτάμι. Ήταν εκπληκτικό ότι σε αυτή την ανασκαφή κατορθώσαμε να δούμε ένα μεγάλο μέρος της Κήτης, αυτού του σπουδαίου ποταμού της αρχαίας Αθήνας. Το ποτάμι κατέβαινε από το Λυκαβητό και καταλήγει κάτω φτάνει ως την περιοχή του Κεραμικού και μετά από εκεί έπεφτε πρώτα στον Ηλισσό και μετά μαζί με τον Ηλισσό στον Κηφισό και συνεχεία στη θάλασσα. Αυτό το ποτάμι λοιπόν, το οποίο διέτρεχε την αρχαία πόλη, το ξέρουμε πολύ καλά από τον ίδιο τον αρχαιολογικό χώρο του Κεραμικού, όπου έχει σωθεί ένα μέρος της Κήτης του. Τώρα λοιπόν είχαμε εδώ την ευκαιρία να δούμε όλο το εύρος της Κήτης του με όλα τα αποστραγγιστικά έργα που είχαν γίνει εξαιτίας του. Βόρεια από το ποτάμι και το δρόμο είχαμε πάρα πολλά κατάλοιπα από τις προηγούμενες χρήσεις. Είχαμε παραδείγματος χάρη μία σειρά από λάκκους χυτεύσεως χαλκών αγαλμάτων. Και αυτό ένα πολύ σημαντικό έβριμα, γιατί δεν είναι σύνηθες. Στην ελληνιστική περίοδο, πάνω από αυτά τα νεκροταφεία και τα εργαστήρια, δημιουργήθηκαν άλλα κτίρια και από αυτά τα κτίρια είχαμε κατάλοιπα. Για να φτάσουμε μετά στην εποχή της Ρωμαιοκρατίας, δηλαδή μετά τον 1ο αιώνα π.Χ., όπου έχουμε πάλι σε ένα τμήμα του χώρου μια νεκροταφειακή χρήση, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα, στον 3ο αιώνα μετά Χριστόν, χτίζεται ένα τεράστιο βαλανίο. Το βαλανίο είναι ένα είδος, είναι λουτρά, δημόσια λουτρά και ξενώνες, το οποίο το βρήκαμε σε πάρα πολύ μεγάλη έκταση, όχι ολόκληρο, διότι συνεχίζεται και προς την πλατεία του Άγνωστου Στρατιώτη και προς την διαμορφωμένη ήδη πλατεία Συντάγματος, και πρέπει να καταστράφηκε το τμήμα του εκεί όταν έγινε η πλατεία, αλλά εν πάση περιπτώσει το είχαμε σε πολύ μεγάλη έκταση και το βαλανίο αυτό μας έδειξε πώς μεταμορφώθηκε το σημείο αυτό της πόλης στη ρωμαϊκή εποχή, όπου το ποτάμι δεν υπήρχε πια, είχε επιχωστεί, γιατί και οι αρχαίοι έκαναν τέτοιου είδους έργα. Ο δρόμος είχε κλείσει σε αυτό το σημείο και είχε γίνει προφανώς παράκαμψη κάπου αλλού, και το βαλανίο πια έρχεται και τα καλύπτει τη ρωμαϊκή εποχή όλα αυτά. Εν συνεχεία έχουμε στο νοτιότερο τμήμα της ανασκαφής πάρα πολλά υδραυλικά συστήματα, διότι ακριβώς εξαιτίας του νερού που υπήρχε εδώ, είναι λογικό να είχαν γίνει όλες αυτές οι διαμορφώσεις, οι οποίες φτάνουν και στην εποχή της τουρκοκρατίας. Είχαμε αγωγούς και από τα βυζαντινά χρόνια και από την εποχή της τουρκοκρατίας, και το τελευταίο απ' όλα ήταν το στοιχείο που έχουμε, είναι η πύλη της Μπουμπουνίστρας που είχαμε σε αυτή την περιοχή, που φαίνεται εδώ στο μετρό, σε αυτή την ωραία φωτογραφία που κοσμεί το χώρο. Έτσι διαγράφεται δηλαδή γενικά η εικόνα της ανασκαφής. Εκείνο που είναι για μένα συγκινητικό είναι ότι όλα αυτά τα πράγματα διατηρήθηκαν έτσι όπως διατηρήθηκαν παρόλες τις διαμορφώσεις του αιώνα μας σε αυτή την περιοχή. Έγινε μία λεωφόρος, έγινε η διαμόρφωση του Άγνωστου Στρατιώτη, χτίστηκαν τα μεγάλα ξενοδοχεία, έγινε η πλατεία Συντάγματος, και όμως μόλις σηκώσαμε την άσφαλτο, στους 10 πόντους κάτω από την άσφαλτο φάνηκε το βαλανίο ως νεότερο έβριμα. Ο τεχνίτης που δούλευε στα κεραμικά εργαστήρια της αρχαιότητας δίνει το χέρι στον Γιώργο Ζογκολόπουλο, το γλύπτη που θέλησε να εχμαλωτήσει το φως της επάνω πόλης μέσα από μια τρύπα και από εκεί στις υπόγειες στοές που συμπορεύονται στη λεωφόρο της ανθρώπινης ιστορίας. Περνώντας από εδώ είδα μια τρύπα ξαφνικά στην γωνία. Δεν ήξερα καν που είναι, γιατί ήταν κλειστό το μέρος γύρω-γύρω. Τελείως κλειστό. Δεν ήμουν προσανατολισμένος. Και είδα μια τρύπα τεράστια, 9 μέτρα. Λέω, τι είναι αυτό εδώ? Λέει, και με 20 μέτρα βάθος. Λέει, αυτές συνήθως την κλείνουμε την τρύπα. Λέω, εγώ προτείνω να μην την κλείσετε, γιατί με προκαλεί αυτή η τρύπα να το σκεφτώ κάτι. Από τότε άρχισε, το δέχτηκαν αυτό αμέσως η Επιτροπή, και σε αυτό οφείλεται, δηλαδή το έργο έγινε διότι και η Επιτροπή που ήταν είχε κατανόηση.
έγινε μια σειρά από μελέτες. Αυτό που σας λέω είναι εδώ και 1,5 χρόνο. Έγιναν μελέτες, σχέδια, μακέτες, 5-6 μακέτες. Αλλάξαμε λύσεις, διότι γίνανε μακέτες για περίβλεπτο έργο. Δεν είχαμε κατάλαβει ότι είναι στη γωνία. Εν πάση περιπτώσει, ήταν μια συνεχόμενη μελέτη, κατά στάδια βέβαια, και αλλάξαμε και το μοτίβο. Αρχικώς το μοτίβο ήταν πιο απλό, αλλά ήταν λιγάκι αφελές. Έπρεπε ο χώρος αυτός ο πιο τεράστιος να πλουτιστεί με κάτι, με ένα στοιχείο. Πρώτα απ' όλα η ιδέα του καθρέφτη ήταν πολύ γόνιμη και πολύ απλή. Υπήρχε μια δυσκολία ότι η επιφάνεια του εφρίου είχε ανομαλίες και φοβόμαστε μη τυχόν το αποτέλεσμα δεν είναι καλό. Αλλά τελικά αυτή η ανομαλία βγήκε σε καλό. Τι έγινε? Αντί να είναι το αντικείμενο ατόφιο, κατοπτρισμένο, έτσι και πάντα παραμορφωμένο λόγω του κύκλου, έγιναν διάφορα σχήματα και το αποτέλεσμα ήταν μια χρωματική σύνθεση σε κίνηση. Δηλαδή έχουμε μια ζωγραφική η οποία αλλάζει διαρκώς, καταλάβατε. Αυτό είναι το καλό αποτέλεσμα. Τώρα, ως προς το απάνω, το στέγαστρο που λέμε, εκεί φροντίσαμε να είναι ένα στοιχείο που να μην εντάσσεται στους τοίχους τους παραδοσιακούς που υπάρχουν. Να αποσπαστεί δηλαδή. Αν και είναι πολύ κοντά σε αυτούς. Είναι 1,5 μέτρο τον τοίχο, τόσο δυσκολία υπάρχει. Αυτά τα αντιμετωπίσαμε ως το δυνατόν καλύτερα με το πνεύμα ότι δεν πρέπει να ενοχλεί αυτό, να είναι ανάλαφρο, διαφανές. Κάπως έτσι είναι περίπου. Νομίζω ότι αυτή έχει κάποιο ενδιαφέρον. Αυτή η επικοινωνία του απάνω με το κάτω είναι περίεργη, έχει ενδιαφέρον. Είναι σαν ένα παιχνίδι, ας πούμε. Και έτσι κατά ένα ποσοστό μπορούμε να πούμε πως υπάρχει μια συνάντηση εδώ τέχνης και τεχνολογίας. Έτσι. Αν κανείς βρεθεί εδώ μόνος του και κοιτάξει την τρύπα, νομίζω ότι αυτομάτως θα δημιουργηθεί η ανάγκη να ανέβει. Και από εκεί βγήκαν οι σκάλες, σύμβολο εντελώς αποσπασματικό. Όσο για τις ομπρέλες, νομίζω ότι το ρεύμα του αέρα τη μετακινεί κάπως. Και έτσι οι αντανακλάσεις που είναι στο τείχομα δημιουργούν ένα μπλούτο χρωματικό. Ο καθρέφτης μεγαλώνει το χώρο, ενώ ο τείχος σκέτος είναι κάτι πολύ στατικό. Ο καθρέφτης κινεί τα πάντα. Όπως με την κίνηση του αέρα και με το ρεύματος έχουμε μια συνεχόμενη ελαφρά κίνηση. Όχι απότομη, πολύ ελαφριά. Φυσικά ήταν δύσκολο το θέμα, ήταν αμφίβολο. Ήταν ανήσυχος κανείς τι θα βγει. Νομίζω ότι δεν μπορεί να είμαι και πολύ ανήσυχος τώρα. Κάτι έγινε. Καταλάβατε. Τώρα, αύριο μεθαύριο μπορεί να βγει κάποιος νέος, καλύτερος, θα κάνει κάτι διαφορετικό, δεν ξέρω. Καλό είναι αυτό το που κάναμε εδώ να σταθεί αφορμή για να επαναληφθεί και σε άλλους σταθμούς. Καταλάβατε. Με νέους ανθρώπους, νέες ιδέες. Νομίζω ότι πάει, δηλαδή είναι μια καλή αφορμή. Άλλωστε εδώ έχουμε και το εξής, ότι ήδη εμείς οι κάπως γεροντότεροι, έτσι, ο Μόραλης καλά είναι πιο νέος από μένα, ο πιο γέρος από όλους είμαι εγώ βέβαια. Η Χρύσα, κάναμε κάτι εδώ. Τώρα υπάρχουν κάτι αμφιβολίες από μερικούς, ξέρω εγώ, γιατί
η Χρύσα η οποία είναι στην Αμερική. Αλλά εδώ το πράγμα αλλάζει. Ως προς την τέχνη, για μένα δεν υπάρχει θέμα συνόρων. Σήμερα η τέχνη δεν μπορεί να εντάξει σε κανένα σοβινισμό σήμερα την τέχνη. Τα σύνορα έχουν σπάσει. Γιατί παντού υπάρχει μια επικοινωνία. Μια απορρόφηση από τον ένα στον άλλον, καταλάβατε. Αυτό είναι ένα πρόσθετο πολύ πλούσιο σημείο ότι στην κατασκευή του και με τα ευρήματα δημιουργήθηκαν αυτά τα πράγματα που είναι σαν μουσεία. Σε κάθε σταθμό θα υπάρχει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι ίσως που δεν το έχουν όλα τα άλλα μετρό, καταλάβατε. Και έτσι έχουμε και την ιστορία στο πρώτο πλάνο, έτσι, και τη σύγχρονη όσο το δυνατόν ικανή τέχνη. Αυτή που είμαστε, εν πάση περιπτώσει. Η διαδρομή συνεχίζεται σε άλλες δύο εκθέσεις, τις τάσεις του Πανεπιστημίου και του Ευαγγελισμού. Επόμενη στάση, Πανεπιστήμιο. Στον χώρο του σταθμού, στον πεζόδρομο της οδού Κοραή, δοκιμάσαμε μία έκπληξη. Εδώ με βάση ευρήματα παλαιότερων ανασκαφών της περιοχής αναμέναμε την ύπαρξη ενός μεγάλου και πλούσιου νεκροταφείου που είναι γνωστό στην περιοχή καθώς είχε ανασκαφεί κατά μήκος των οδών Πανεπιστημίου και Σταδίου από τις αρχές περίπου του αιώνα. Παρ' όλα αυτά, στο πεζόδρομο της οδού Κοραή δεν βρήκαμε κανένα τάφο και τελικά μετά από έντονο προβληματισμό και έρευνα διαπιστώσαμε ότι αυτό συνέβη διότι ο χώρος της οδού Κοραή ήταν στην αρχαιότητα ένα ύψωμα, ένα από τα υψώματα που βρίσκονταν στο τμήμα αυτό της πόλης. Επομένως, η μορφολογία του εδάφους στην περίπτωση αυτή λειτουργήσε αποτρεπτικά στο να δημιουργηθεί το νεκροταφείο. Λίγα μέτρα όμως κοντύτερα, σε έναν μικρό δρόμο που χωρίζει το Πανεπιστήμιο από την Ακαδημία, στην οδό Γρηγορίου του 5ου, είχαμε τη δυνατότητα να ανασκάψουμε το όριο αυτού του νεκροταφείου, δηλαδή μία συστάδα από 38 τάφους που ξεκινούσαν από τον 5ο π.Χ. αιώνα και έφταναν μέχρι τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Ευρήματα από αυτό το νεκροταφείο εκτίθενται στις 8 προθήκες που περιλαμβάνονται στον εκθεσιακό χώρο. Οι στόχοι αρχικοί ήταν να εκτεθούν και περισσότερα πράγματα, αλλά πάντοτε και εμείς κινηθήκαμε με βάση και τους διατηθέμενους κάθε φορά χώρους και μέλημά μας ήταν να επιλέξουμε ευρήματα τέτοια που πραγματικά να δίνουν μια αντιπροσωπευτική εικόνα για κάθε περιοχή με βάση και τις ανασκαφές που κάναμε. Βέβαια, αυτό που βλέπετε ίσως τώρα δεν είναι η τελική μορφή, διότι οι εκθεσιακοί αυτοί χώροι θα συνοδευτούν και με αποπτικό υλικό, όπως λέμε, δηλαδή με σχέδια, φωτογραφίες και με κάποια κείμενα, τα οποία θα εξηγούν σε αρκετά εκλαϊκευτική μορφή στους διερχόμενους περαστικούς τι βρέθηκε σε κάθε περιοχή. Σε μια πόλη που δεν έχει συνηθίσει τους κατοίκους της σε έργα μοντέρνας τέχνης σε δημόσιους χώρους παρά με ελάχιστες εξαιρέσεις, είναι φυσικά θετικός ο σχεδιασμός να εγκατασταθούν τέτοια έργα στους σταθμούς από ειδική πενταμελή επιτροπή του μετρό που έχει ήδη συσταθεί. Το μετρό δεν μπορεί να είναι μουσείο, αλλά μπορεί να είναι ένας χώρος που να συναντιούνται άτομα, αντικείμενα και να δίνεται και μία αισθητική διάσταση η οποία να δικαιολογεί κάτι περισσότερο από μια, πώς να σας πω, απλή διακόσμηση, έτσι. Δηλαδή, τελικά ίσως ναι, το μετρό να είναι ένα είδος μουσείου, αλλά όχι με την κλασική έννοια. Ο Μόραλης έχει ούτως ή άλλως μία αυστηρότητα και μία κλασικότητα, η οποία κατά τη γνώμη μου έχει μεταγραφεί πάρα πολύ καλά στο μπρούτζινο έργο και επίσης αρκετά καλά όχι αρκετά καλά, πολύ καλά στο επόμενο έργο που ουσιαστικά πρόκειται για το ίδιο θέμα. Το ένα είναι δουλεμένο σε μπρούτζο και το πίσω είναι σε κεραμικό και νομίζω ότι είναι μία
ενδιαφέρουσα κλασική και σύγχρονη εκδοχή, έκφαση ας πούμε της γραφής του, η οποία επιμένω ότι ταιριάζει πολύ στο συγκεκριμένο σταθμό που συνδέεται άμεσα με ένα ιστορικό κέντρο της Αθήνας στη συγκεκριμένη περίπτωση, που συνδυάζει, βγαίνοντας από το μετρό, πέφτει στα 3 σημαντικότερα νεοκλασικά κτίρια που έχουμε μέσα στην Πανεπιστήμιο. Στάση Ευαγγελισμός, τελευταίος σταθμός για την ώρα, με μικρή έκθεση αρχαιολογικών ευρημάτων από τη μία πλευρά και ιδεογράμματα της γλύπτριας Χρύσσας από την άλλη. Το γλυπτό της Χρύσσας είναι ένα πάρα πολύ αντιπροσωπευτικό έργο της δουλειάς της Χρύσσας. Η Χρύσσα για τον περισσότερο κόσμο είναι γνωστή σαν μια καλλιτέχνης που έχει ταυτίσει τη δουλειά της με τη χρήση του νέου. Στην ανασκαφή αυτή βρέθηκαν τμήμα του αγωγού του 6ου π.Χ. αιώνα, ταφικός περίβολος με ταφικά βάθρα του 4ου αιώνα π.Χ., κεραμικά εργαστήρια που χρονολογούνται από το δεύτερο μισό του 2ου αιώνα π.Χ. έως και τη ρωμαϊκή περίοδο. Επίσης βρέθηκε και εκτεταμένο νεκροταφείο. Το τμήμα του αγωγού αυτού που βρέθηκε στην ανασκαφή εδώ είναι η βασική αρτηρία που έφερνε νερό από τα ανατολικά στην πόλη. Ένα άλλο σημαντικό έβριμα αυτής της ανασκαφής ήταν τα κεραμικά εργαστήρια. Εδώ, στο σταθμό του Ευαγγελισμού, εκτίθεται μέσα σε προθήκη η αναπαράσταση, η τομή μάλλον, ενός μεγάλου κυκλικού κλιβάνου, ο οποίος είχε βρεθεί σε αυτό το χώρο, και διακρίνεται η είσοδος θέρμασης του κλιβάνου, καθώς επίσης και η θέση, ο αναβαθμός, όπου στηριζόταν η εσκάρα για την τοποθέτηση των αγγείων που ήταν προς όπτιση. Λίγο πιο κάτω, εδώ κοντά, στο οικόπεδο του Οδού Ριγίλης, αποκαλύφθηκε η παλέστρα του Γυμνασίου του Λυκείου. Με την ανέβρεση αυτή, αφενός μεν ταυτίστηκε η θέση του περίφημου αυτού αρχαίου Γυμνασίου του Λυκείου, αφετέρου όμως καθορίστηκαν και τα όρια αυτής της περιοχής που ήταν το Λύκειο στην αρχαιότητα. Στην πόλη κάτω από την πόλη συναντούμε πλέον κομμάτια από το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον μας. Στην υπέργεια πόλη συνεχίζεται ο ξέφρενος ρυθμός της πρωτεύουσας, που τώρα επιτακτικά έχει πια την ανάγκη της ίδρυσης ενός μουσείου μοντέρνας τέχνης. Ακόμη πιο εξαίσιο από τις παλιές γνωριμίες και τις καινούργιες συναντήσεις είναι η ελπίδα για μια άλλη ζωή, που βλέπω να χαράζει εδώ. Αθήνα, πόσο μεγάλη βόλτα χρειάστηκε να κάνω για να σ' ανακαλύψω και εσύ να βρίσκεσαι μέσα στα πόδια μου. Στράτης Τσίρκας, η Χαμένη Άνοιξη, 1976. Παρατηρώντας τις πολυκατοικίες όπως τις φωτογράφησε η Τζέλη Χατζηδημητρίου στο βιβλίο «Σπίτια του 30. Μοντέρνα αρχιτεκτονική στην προπολεμική Αθήνα», που εκδόθηκε με χορηγία του Χριστόφορου Χατζόπουλου, το πρώτο πράγμα που τραβάει την προσοχή είναι οι αεροδυναμικές γραμμές τους.
νομίζεις πως βρίσκεσαι σε πλοίο. 10 από αυτές, σύμφωνα με το Διεθνή Οργανισμό Μοντέρνας Αρχιτεκτονικής, τον Τοκομόμο, θεωρούνται υψηλά δείγματα μοντερνισμού που έκαναν την Αθήνα μεταξύ του 30 και του 37 να εκτιναχθεί από μια επαρχιακή νεοκλασική πόλη σε σύγχρονο μητροπολιτικό κέντρο. Καταρχάς, η φωτογράφηση ξεκίνησε με μια τεράστια απορία. Δεν μπορούσα να καταλάβω με κανένα τρόπο γιατί έπρεπε να φωτογραφίσω αυτές τις πολυκατοικίες. Ξέρετε, η πολυκατοικία, μάλλον για μένα όπως και για τον περισσότερο κόσμο, είναι ταυτισμένη με το κακό. Με το κακό για το πώς η Αθήνα καταστράφηκε, πώς χάσαμε τον ορίζοντα. Οπότε δεν έβρισκα κανένα λόγο γιατί θα έπρεπε να φωτογραφηθούν αυτές οι πολυκατοικίες. Και η πρώτη εντύπωση, όταν αντίκρισα τα πρώτα κτίρια, δεν ήταν καθόλου θετική. Ήταν όλα χωμένα μέσα στο νέφος. Είχαν αλλάξει χρώμα. Δεν μπορούσα να τα καταλάβω, δεν μπορούσα να τα αναγνωρίσω. Και πάνω απ' όλα δεν μπορούσα να τα φωτογραφίσω, γιατί τα περισσότερα από αυτά ήταν μπροστά, υπήρχαν κολόνες της ΔΕΗ, περνούσαν οι γραμμές του τρόλεϊ. Δεν μπορούσα να τα δω, δεν μπορούσα να καδράρω. Άρχισα λοιπόν σιγά σιγά να ξεχωρίζω τις πολυκατοικίες, να τις διακρίνω από τις καινούργιες, από τις πολυκατοικίες του 50, του 60 και από τις πιο πρόσφατες. Άρχισα να βλέπω τις γραμμές τους και σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω για ποιο λόγο αυτές άξιζαν να φωτογραφηθούν. Με παρακίνησε να ενδιαφερθώ για τις πολυκατοικίες του 30 το γεγονός ότι έχω ζήσει σε δύο από αυτές. Στην πρώτη που έζησα, γεννήθηκα στην οδό Στουρνάρα, εκεί ζούσαν οι γονείς μου και έζησα εκεί τα πρώτα 7 χρόνια. Βέβαια, προσωπικά εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα κατευθείαν σε αυτά τα μοντέρνα κτίρια. Φαντάζομαι όμως ότι σε αυτούς που είχαν ζήσει στα νεοκλασικά η διαφορά ήταν πολύ μεγάλη. Διότι προσέφεραν απλά πολύ μεγαλύτερες ανέσεις. Είχαν θεωρώ, υπήρχε μια καθαρότητα, είχαν όλες ανέσεις, μπάνια, νερό, κουζίνες κτλ. Πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν πάντα στα νεοκλασικά ή στα παλαιότερα κτίρια εν γέννη. Βέβαια, οι πρώτες πολυκατοικίες αυτές, ιδίως στη δεκαετία του 30, ήταν προνόμιο κάποιες αστικής τάξης. Δεν ήταν, και γι' αυτό και θα δούμε, αν δούμε ένα χάρτη της Αθήνας, ότι αυτές οι πολυκατοικίες χτίστηκαν σε γειτονιές που θεωρούνταν οι καλές γειτονιές, όπως είναι το Κολονάκι, ή άλλες περιοχές που ίσως σήμερα είναι λίγο υποβαθμισμένες, αλλά στη δεκαετία του 30 ήταν πολύ καλές περιοχές. Δηλαδή η οδός 3 Σεπτεμβρίου, η οδός Μαυροματέων, όλη η περιοχή του Πολυτεχνείου. Δεν γεννήθηκα και δεν μεγάλωσα στην Αθήνα και γι' αυτό δεν είχα καμία απολύτως οικειότητα με τις πολυκατοικίες. Δεν μπορούσα λοιπόν να φανταστώ ότι η Αθήνα μπορεί να υπήρξε όντως μια όμορφη, μια κοσμοπολίτικη πρωτεύουσα. Αυτό ήταν κάτι που το ανακάλυψα όταν για πρώτη φορά άνοιξα την πόρτα, την οποία στην πραγματικότητα δεν ήθελα καν. Ήταν όλα τόσο πολύ λερωμένα από το νέφος και από το καυσαέριο, που δεν μπορούσα να φανταστώ ότι αν σπρώξω εγώ την πόρτα, αν πιάσω αυτή την πόρτα που δεν ήθελα να την πιάσω, θα έβρισκα κάτι ενδιαφέρον. Ήταν μια Αθήνα που είχε τεράστιες εισόδους, καταπληκτικές ξύλινες πόρτες, φοβερά μαρμάρινα σκαλιά που ανέβαιναν μέχρι τον 4ο-5ο όροφο της πολυκατοικίας, γιατί δεν ήταν πολύ ψηλές τότε οι πολυκατοικίες, έφταναν μέχρι 4-5 ορόφους. Εξαιρετικές κουπαστές στη σκάλα και καταπληκτικά ασανσέρ. Και όλα αυτά φωτιζόταν από μεγάλα ορθογώνια παράθυρα, με το φως που έμπαινε από τον ακάλυπτο. Αυτό λοιπόν με μάγεψε. Οι πολυκατοικίες εμφανίζονται μετά το 22, στην αρχή για να στεγάσουν οι οικογένειες προσφύγων. Στη συνέχεια όμως οι πολυκατοικίες του 30, εκτός του ότι πρόσφεραν μια χειροπιαστή αλλαγή στον τρόπο ζωής των ενίκων τους, όπως κεντρική θέρμανση, λουτρό, ασανσέρ, ηλεκτρικές εγκαταστάσεις, θυρωρό και υπόγεια που στον πόλεμο έγιναν καταφύγια,
έδωσαν σαν δείγματα αστικής πια αρχιτεκτονικής μια κοσμοπολίτικη πνοή στην Αθήνα. Αργότερα μπόρεσα να καταλάβω και την εξωτερική ομορφιά τους, γιατί μπόρεσα να ξεχωρίσω, να απομονώσω τα διπλανά κτίρια και να δω τις γραμμές τους και να δω κάπως πώς σκέφτονταν αυτοί οι αρχιτέκτονες, οι οποίοι μετρούσαν πολύ περισσότερο τον άνθρωπο. Δεν ήταν δηλαδή απλώς ότι αυτές οι πολυκατοικίες χτιζόταν για ανθρώπους που είχαν λεφτά και μπορούσαν να τα πληρώσουν, που σημαίνει ότι χρησιμοποιούσαν καλύτερα υλικά, αλλά ήταν μια ολόκληρη εποχή τότε στην Ελλάδα, μάλλον αρκετά διαφορετική από αυτή που ζούμε σήμερα. Για να σκεφτούμε ότι το χρώμα της πολυκατοικίας, της μπλε πολυκατοικίας στα Εξάρχεια, το έφτιαξε ο Σπύρος Παπαλουκάς, ο ζωγράφος. Στο Παρίσι πήγαμε τον κύριο Χατζόπουλο, από τον οποίο ξεκίνησε μάλλον όλη αυτή η ιστορία. Και ήταν ο πρώτος που μου έδειξε τις πρώτες πολυκατοικίες στην Αθήνα, τότε που ακόμα δεν καταλάβαινα γιατί έπρεπε να τις φωτογραφίσω. Μετά όμως, όταν προχωρήσαμε, αποφασίσαμε να πάμε και στο Παρίσι, το οποίο εκείνος γνώριζε αρκετά καλά. Εγώ απλώς πρόσεξα τις επιρροές που είχαν από την Γαλλία, είδα ορισμένες αισθητικές ομοιότητες, αν θέλετε, και γι' αυτό και κάναμε και ένα ταξίδι με την φωτογράφη μας, την Τζέλη Χατζηδημητρίου, για να εντοπίσουμε ορισμένες ομοιότητες, να εντοπίσουμε κτίρια στο Παρίσι, πράγμα το οποίο κάναμε, και κάποια στιγμή θα γίνει μια έκθεση σχετική για να γίνει και η σύγκριση μεταξύ των δύο αυτών πόλεων. Στο Παρίσι, εγώ ήθελα φυσικά να ανοίξω τις πόρτες και να μπω μέσα, να βρω αυτές τις εισόδους, τις οποίες βρήκα και στην Αθήνα, και να νιώσω την ανάσα των σπιτιών, να καταλάβω, να πάρω κάτι περισσότερο από τη ζωή που περιείχαν αυτά τα σπίτια. Αλλά στο Παρίσι οι πόρτες είναι κλειστές και έτσι δεν μπόρεσα να βρω σχεδόν καμία από τις... δεν μπορούσαμε να μπούμε σχεδόν σε καμία πολυκατοικία, μόνο σε μία. Και από όσες μπόρεσα να δω, τουλάχιστον κολλώντας το πρόσωπο στο τζάμι, δεν είχαν αυτή την πολυτέλεια που είχαν οι πολυκατοικίες στην Αθήνα. Ίσως γιατί στην Αθήνα ήταν κοινωνικό θέμα. Δηλαδή, πήγαινες στην πολυκατοικία, ανέβαινες κοινωνικά. Στο Παρίσι, ίσως να μην ήταν έτσι τα πράγματα. Τα εξωτερικά στοιχεία για μένα δεν έμοιαζαν πολύ με αυτά που είδα στην Αθήνα. Στην Αθήνα, δηλαδή, οι γραμμές των σπιτιών ήταν πολύ πιο λιτές και μπορούσα, έχοντας δει τις πρώτες 10-15 πολυκατοικίες, να τις αναγνωρίσω. Στο Παρίσι δυσκολεύτηκα πολύ περισσότερο. Στο Παρίσι, οι πολυκατοικίες συχνά διατηρούν στοιχεία τόσο του μοντερνισμού όσο και της Art Deco. Αντίθετα, στα ιταλοκρατούμενα ως το 1948 Δωδεκάνησα και κυρίως στη Ρόδο, Κο και Λέρο, έχουμε μια άλλου είδους μοντέρνα αρχιτεκτονική. Θέλοντας να αφήσουν τη σφραγίδα τους οι κατακτητές, κτίζουν αμυγή ιταλικά χωριά. Ένα τέτοιο υπάρχει στο Λακκί της Λέρου, όπως και στη Σαμπούντια, ένα χωριό του Μουσολίνι έξω από τη Ρώμη, αλλά και τη Λιβύη. Τόσο στο Λακκί, την Κο ή ακόμη και τη Ρόδο, στους οικισμούς αλλά και τις αγρικίες που έκτισαν οι Ιταλοί, επικρατεί ένας ορθολογικός σχεδιασμός με πολλά στοιχεία εκλεκτισμού του Μεσοπολέμου. Είναι αυτό που ο Λε Κορμπιζιέ αναγνωρίζει στο καθεστώς του Μουσολίνι σαν επιθυμία της Ρώμης να αντιγράψει τον εαυτό της, την αρχαία Ρώμη. Οι αγρικίες είναι εξαιρετικά μοντέρνες και είναι σπίτια στα οποία εγώ θα χαιρόμουν πάρα πολύ να ζήσω. Μέχρι σήμερα είναι πάρα πολύ ωραία. Τα χαϊδεύει το μάτι. Δεν αντιμετωπίσεις κανένα... δεν σε ξενίζουν. Τα κτίρια όμως τα δημόσια τα βλέπεις και δεν μπορείς παρά να σκεφτείς ότι εδώ περνάει ο στρατός. Δηλαδή νιώθεις ένα φόβο, ιδιαίτερα το δικαστήριο της Ρόδου, το οποίο είναι φοβερά επιβλητικό. Και νιώθεις πραγματικά ότι αυτή ήταν η εποχή του φασισμού. Δηλαδή νιώθεις ο στρατό. Πράγμα το οποίο δεν ένιωσα καθόλου όταν πήγαμε στη συνέχεια να φωτογραφίσουμε στο Λακκί. Εκεί τα σπίτια μπορώ να πω ότι μοιάζαν πολύ περισσότερο με τις μονοκατοικίες που βρήκαμε στην Αθήνα. Οι γραμμές έχει πάρα πολλές καμπύλες και οι γραμμές είναι σχεδόν... είναι σαν να πετάνε τα σπίτια, δεν υπάρχει κανένα βάρος, δεν αισθάνεσαι ότι σε πιέζει αυτή η αρχιτεκτονική, ότι σε πλακώνει. Αντίθετα είναι, μάλλον σε κάνει να ονειρεύεσαι, θα έλεγα.
Θα μπορούσαν να φτιάχνονται από μηχανές, όμως αν το παρατηρήσει κανείς, θα δει μέσα στην περίτεχνη τελειότητά τους το ανθρώπινο χέρι. Τα στολίδια από χαρτί συνειρμικά μας φέρνουν στο νου εικόνες από τη μακρινή Κίνα, εκεί που κυριαρχούν τα σύμβολα και η λεπτομέρεια έχει άλλη σημασία. Θα φανταζόταν κανείς ότι σε ένα μικρό χωριό της κεντρικής Κίνας η παράδοση κρατάει αιώνια. Κι όμως κάποια πράγματα αργοπεθαίνουν και κανείς δεν μπορεί να εμποδίσει την εξαφάνισή τους. Η τέχνη της κοπής του χαρτιού κλείνει σιγά σιγά τον κύκλο της πολύχρονης ζωής της. Ο Λι Κε δουλεύει το χαρτί εδώ και 40 χρόνια. Ο γιος του όμως αδυνατεί να τον ακολουθήσει. Η τέχνη των χάρτινων στολιδιών γεννήθηκε από την ανάγκη των Κινέζων να διακοσμήσουν τα σπίτια τους για τα Χριστούγεννα. Σε όλη την Κίνα, αλλά και σε όλες τις γωνιές του κόσμου που ζουν Κινέζοι, τα χάρτινα στολίδια έχουν την πιο περίοπτη θέση μέσα στο σπίτι. Οι χάρτινες δημιουργίες του Λι Κε έχουν περιοριστεί τώρα να παρουσιάζονται σε εκθέσεις σε πολλές χώρες της Ασίας αλλά και στην Ευρώπη. Bon, d'accord, merci. Cher moi, tu ne vas pas très bien, je le sais. C'est pourquoi je t'écris. Il faut que nous parlions un peu et je te prie, cher moi, de lire cette lettre jusqu'au bout. Je pourrais même te l'ordonner. Pour la première fois, il y a 5 minutes, tu es rentré à la maison après une petite promenade, sans argent et sans un livre dans la poche de ton manteau. Une promenade, je te prends en flagrant délit de mensonge, à vrai dire, qui n'en était pas une. Hier, tu avais oublié ton téléphone Nokia à la librairie et tu n'as pas pu te dormir à l'idée d'être privé de cet instrument diabolique pendant quelques heures. C'est pourquoi, ayant oublié argent et livres, tu t'es précipité à la librairie. Auparavant, tu avais appelé son numéro et tel un fiancé qui retrouve l'objet de son amour, tu t'es trouvé soulagé lorsque tu as entendu la voix de ton libraire. Il avait mis ton portable en sûreté.
ces quelques lignes te laissent entrevoir les questions dont j'aimerais pouvoir m'entretenir avec toi, cher moi. À cette occasion, il est évident que c'est moi qui parlerai et toi qui me liras. Πέστε μου ποιος είμαι για σας. Από ιστορίες αστείες ή λυπημένες, ανάμεσα στο μύθο, το όνειρο ή την πραγματικότητα. Μια σκέψη ανάλαφρη και σοβαρή πάνω στη μοίρα, στα εγκόμια της τύχης, της στιγμής, της μαγείας της ζωής. J'ai écrit pour moi-même. J'ai pas pensé pendant que j'écrivais ces histoires, et je les ai d'ailleurs écrits en l'espace de 8 semaines, je crois, 7 semaines, comme ça. J'ai jamais pensé, maintenant, on va lire ça comme livre. Je les ai écrites, et puis alors, une histoire me faisait penser à une autre histoire. C'est des histoires, mais en même temps, c'est comme un petit, on pourrait dire presque un, d'ailleurs, quelqu'un l'avait dit dans La Zeit en Allemagne, que c'était comme un petit roman, finalement. Donc, j'ai écrit comme ça. L'autoportrait, il y a aussi un phénomène que j'essayais de me regarder avec un œil un peu plus sévère et de plus, en me moquant un peu, parce que ça permet aussi de se voir. Il y a beaucoup d'ironie vis-à-vis de soi-même. Oui, je crois que ça c'est une chose, la seule respiration juste dans la vie, c'est l'ironie vis-à-vis de soi-même. Vous vous sentez suisse, suisse-allemand, allemand d'adoption, français d'adoption temporaire, italien quand vous êtes en Italie, je sais pas moi. Ben ouf, parce que maintenant il y a l'Europe. Je pense que pour quelqu'un dont les origines sont qui sont si diffuses, si on veut, et si complexes, puisque je pense que dans ma famille, dans mes grands-parents, il n'y a pas... vous imaginez que la mère de mon père était hongroise, que le père de mon père était de Prague, que la mère de ma mère était de la Flandre, et que tous naturellement des juifs, et que le père de ma mère était allemand. Donc il y a un tel mélange que je suis très content, et que nous sommes nés, je suis né à Zurich, et que mes sœurs et moi nous sommes suisses, et donc je suis suisse et ma famille est suisse. Donc je suis très content qu'il y ait l'Europe, parce que comme ça on peut dire je suis européen. Ouf. Ouf. Ο Λικ Μποντί διηγείται ή ονειρεύεται την παιδική του ηλικία, τον Ιουδαϊσμό, την κοκαίνη, τα κρασιά του Μπορντό, τους έρωτές του, τις φιλίες του και φυσικά το θέατρο. Qu'est-ce que je disais? Les gens sont des cons. Que devient en ce cas votre rendez-vous avec ce Godin, Godot, Godet, enfin vous voyez qui je veux dire. Un peu d'attention, s'il vous plaît. Qu'est-ce qu'il a, ce fouet? Allez, ya, allez, levez, allez, levez, ya, allez, oh, arrière. Ça a commencé d'ailleurs parce que j'ai fait une route sur scène. Comme vous avez vu, c'est une route. Et je me suis dit, ils sont là sur la route à traîner sur la route. Et puis c'est tellement réaliste ce qu'ils disent. Et puis je me suis dit, toujours les gens, quand ils font Beckett, ils pensent qu'il faut mettre chaque phrase, comme il faut utiliser comme les phrases, comme des sentences. Et même quand on voit d'ailleurs, même dans les mises en scène que Beckett a fait lui-même à Berlin au Schillertheater, c'est extrêmement décevant parce que c'est toujours abstrait et un peu sentencieux, alors que ce texte de Beckett lui-même est d'une énorme... C'est tellement réel et tellement profond et tellement direct. Quand j'y pense, ben depuis le temps, je me demande ce que tu serais devenu sans moi. Tu serais plus qu'un petit tas d'ossements à l'heure qu'il n'est pas d'erreur. Et après? C'est trop pour un seul homme. Mais d'un autre côté, à quoi bon se décourager à présent? Voilà ce que je me dis.
Il fallait y penser, mais il y a une éternité, vers 1900. Assez. Aide-moi à enlever cette saloperie. La main dans la main, on se serait jeté en bas de la tour Eiffel. Tiens, parmi les premiers. À emporter beau, alors. Maintenant, il est trop tard. Puis on nous laisserait même pas monter. Qu'est-ce que tu fais? J'aime des choses. Ça t'est jamais arrivé à toi? Mais depuis le temps que je te dis qu'il faut les enlever tous les jours, tu ferais mieux de m'écouter. Moi. Tu as mal? Mal. Je me demande si j'ai mal. Il n'y a jamais que toi qui souffre. Moi, je ne compte pas. Je voudrais pourtant te voir à ma place. Tu m'en dirais des nouvelles. Tu as eu mal? Mal? Je me demande si j'ai eu mal. C'est pas une raison pour ne pas te boutonner. Dans le théâtre que je fais, j'essaye d'être un peu... de m'opposer un peu à trop d'interprétation, dans le sens d'interprétation où après le spectateur ou le critique peut lire l'interprétation et dire c'est comme ça. Je préfère brouiller les pistes. Et j'essaye de faire vivre et de respirer une pièce dans le sens le plus musical et visuel possible et qui s'éloigne de l'idée d'une interprétation trop directe. Et dans ce sens-là, pour moi, cette pièce était là comme si elle avait été écrite hier. Et d'ailleurs, elle n'est pas écrite hier, elle est écrite aujourd'hui. Il n'y a rien de fondamental dans ce que je dis. La seule chose fondamentale de hier, que je pense, c'est d'avoir d'utiliser les situations qui sont des mini-situations parfois pour les... Sinon, c'est... Ah oui, trop faible. Mais c'est-à-dire, ça, et surtout, est-ce que tu le dis ici, non? Oui, je le dis, c'est ça. Donc il faut que ça soit... Je peux dire, enfin, ceux qui peuvent le permettre. Hein? Si tu répètes une chose qui devient comique par la répétition, il faut malgré tout qu'il y ait une évolution dans la douleur. Sinon, c'est mécanique. Et si ton malheureux pied, si on t'écrase 5 fois le malheureux pied, ben la 5e fois, c'est terrible. C'est pour ça que je trouve ça, il faut que tu le développes, ça. Hein? La vie d'homme de théâtre, c'est terrifiant ou joyeux? Non, moi je trouve que c'est joyeux. Moi, c'est joyeux et c'est surtout joyeux quand on voit, quand on sent, quand on a l'impression que ce qu'on donne à imaginer aux acteurs puisse entrer dans leur corps et dans leur imagination et continuer à provoquer leur imagination et que ça devienne... The Art Club. My name's Annabelle Giles and today we're in the Greek capital Athens. Now Athens of course was the start of civilization almost 3,000 years ago and as you'll see today some parts of it have hardly changed at all. It was also the birthplace of democracy, philosophy and theatre and today we're going to see some fantastic art, both traditional and modern. In this week's show, the traditional joins hands with the modern as the finest collection of Greek history is given a new home. See how a rundown gas station has been given a breath of fresh air. And a cultural tour of the city's spanking new metro system, where art and culture take a front seat. There are big changes afoot for the Athenians. The government is trying to adapt to the European Union, and of course the town planners are preparing for the Olympic Games, which are going to be held here in the year 2004. But there's one thing you can't change, and that's history. If one building in Athens captures the history of Greece more than any other, it's the Benaki Museum. Nearly 5,000 years' worth of history has been collected, catalogued and carefully restored. The museum has been closed for 10 years for refurbishment and much-needed expansion. This can easily be considered the People's Museum, as almost every day new pieces are generously donated by the Greek public. The museum's founder, Anthony Benaki, gave his lifelong collection to the Greek state in 1930. Benaki died in 1954. The collection is now managed by Angelos Delivorius. The founder of the museum, Anthony Benaki, was born in Alexandria, Egypt. He was a very distinguished member of the Greek community there.
And it is exactly there, in Alexandria, where he started creating his collections. Angelos has personally overseen everything, from the design of the new wings to the specialist lighting needed for these ancient relics. The diversity of the museum is its strength. Here you can find everything and anything, from prehistory to the present day, from religious artifacts to a reconstructed house. An era given special significance is the 19th century. This was a time of major turmoil when the Greeks gained independence from 400 years of Turkish rule, shortly followed by a bloody revolution. These paintings are important because on one hand they are visual documents of Greece in the 19th century, but on the other hand, because they are artifacts, they reveal the artist's perception of Greece. And since we're talking about the 19th century, most of them were romantic artists, so we have the romantic vision of Greece, which, of course, as you know, was mostly put forward through Lord Byron. That's why we have paintings depicting Byron in this room also. And what about these handsome men? Who are they behind us? They are the leaders of the revolution. And although they were not so handsome in reality, they were depicted as very handsome because don't forget that the artists were mainly inspired by Greece's classical heritage. So they depicted the heroes of the revolution like classical heroes. So they all have straight noses and they look so handsome, as you rightly said. But these aren't Greek artists, are they? No. I mean, this picture is by an Italian artist, and most of the paintings here are by, French mainly, French or German or, mostly anybody who was inspired by the Greek War of Independence, and that created what we call the Philhellenic movement. There are only a few weeks left before the museum officially opens, but there's still lots to do. These ancient pots are being spruced up with a material more suited to today's wear and tear. We go through the cases and pick out any pot that stands out, that needs a little bit of attention, and we touch it up. So I'm just feeling around some of the old joints where there are gaps that are a bit large and aesthetically not pleasing. And then we're filling them up with a filler and color matching them. The museum aims not just to explain the country's rich history, but also to show the artistic skills and different styles employed by artists from the past. The influence of the East is clearly seen in this room, which is dedicated to religious icons. We have many icons. We have church silver, church liturgical objects. We have wooden iconostasis and wooden furniture from the church. In fact, a very important part of our collection comes from the relics that brought Greeks from Asia Minor and Eastern Thrace in 1922. In 1922, there was an exchange of population between Turkey and Greece. Greeks came from Asia Minor to Greece, and Muslims went back to Turkey. And they brought with them, Greeks brought with them their church silver and embroideries. And this is a very important collection that we cherish and we study. So vast is the collection that the directors are already developing another building to house its display of Islamic art. The Benaki Museum opens with a launch party on June the 7th. This disused gas station behind me could be seen as an unsightly eyesore, but oh no, the Athenians were far more inventive than that. It is, in fact, a centre for contemporary art. This once barren and industrial wasteland has been revived by the artworks of Athenian artist Vasiliki. But it's not an ordinary exhibition space, and it's certainly not an ordinary exhibition. This is the City of Games. According to the artist, this is Utopia, a perfect place populated only by spheres and strange, elongated harlequins. This is one of the two interior parts of my city.
It is called the Temple of Colors. It is devoted to Nikos Karouzos, a very great Greek poet. And it's a real Duomo, it's a real temple. As well as a temple, the city has its very own fairground, and there's a theatre inside what was once the gas company's machine room. And there's also a museum. This is my little museum of my harlequins. They're harlequins of the past. They're not alive anymore, but they're here. Their spirit is in the new harlequins who were born in the City of Games. That's why they are on the shelves in these boxes. And there are some human characteristics. Let us say this one, which is around the column, has a lot of narcissism. So this one was a little punished in the beginning. I was thinking not to have it in the City of Games, but lately I discovered that also through narcissism sometimes we can find a positive way into our development. Well, this one is the most innocent, the youngest. It has a desire to play. The next one is the most spiritual, I could say. It has a very strong basis on the earth, which means that this gives him the possibility to turn towards the skies. I know what they're doing and what they're thinking. Every moment I look at them, I'm sure about this. This is one of several large-scale installations that Vasiliki has created in Athens. In the past, critics have given her a hard time, but the City of Games has managed to change their opinion. With another show of mine in the past, the City of Crosses, the reactions were a little hostile. But this time, I feel amazed. What's happening with this show, it's something that I cannot really believe it. They have accepted it. They become happy as they get in here. They smile. They're so positive that I feel a little awkward towards this. It's the first time that is happening to me and to my work, and I enjoy it, of course. I like it. And City of Games is on at the Ghazi until May the 20th. Coming up, I'm going to take you on a cultural tour of the new Athens metro system. And of course, there's Art Club news. That's all after the break. Digging deep into the Athenian soil to build the new metro system also meant digging deep into the Greek past. This is the first time anyone in Athens has been allowed to excavate on this scale. Syntagma Station is not only the main connection for downtown Athens, but it's also a museum of sorts. So you put in new stations, but this one is very beautiful as well. Now, why did you decide to make it beautiful too? It is true, but you know very well that to build a metro project in a city like Athens, where the archaeological strata hide a history of more than 3,000 years, it's not so easy, because the interface of the project with the archaeology was quite difficult. But nevertheless, the archaeological investigation, which was among the biggest in Greece ever been done, covering more than 70,000 square meters, were very interesting, because what we encountered and the finds we revealed were very, very important and very
I could say, precious. The station also shows contemporary art. This piece cleverly conceals the ventilation shaft. Eventually, all of the new stations will feature specially commissioned artworks. First stop north of Syntagma is Evangelismos, also known as the Museum District. One of the many museums clustered in this small area is the Cycladic Museum. This is the home of ancient artworks on the Cycladic Islands, and it's currently host to a special exhibition of relics found underneath the metro called The City Beneath the City. The City Beneath the City exhibition presents for the first time excavation finds made during the construction of the stations and the ventilation shafts of the Metropolitan Railway. We chose 500 exhibits out of a total of over 30,000 to illustrate life in ancient Athens for a span of over 25 centuries, from the Mycenaean period, 17th century BC, to the Byzantine period in the 8th century AD. Life in Athens was never interrupted from the depths of antiquity until today. So you can't have any sort of development without coming across remains of antiquity. So this problem was calculated when planning the Metropolitan Railway, and time enough was allowed for the excavators to do the job before the construction could proceed. There is also a great plan for the construction of a new museum in Athens, the Museum for the City of Athens, which is going to house some of these finds, but also many more that have been made during the excavations within the city of Athens over the years. And so, we now go from the new part of town showing old art to the old part of town showing new art. But sadly, the metro only takes you half the way. Now, this building site behind me is eventually going to be the metro stop for Monostrike. But building has slowed down a little bit because the archaeologists keep finding all sorts of objects of huge excitement and interest. But I'm sure they're going to get there in the end. By September, Monostrike station will be completed, and it'll take you to the district of Ksiri, an area well known for its narrow, winding streets. There's also an assortment of contemporary art galleries here. The Epistrophi Gallery is showing the work of Antonis Kastrinakis. The artist lives and works in Athens, but he spent most of his time travelling around the Cycladic Islands. The gallery was built by Dimitri Dionysiou, who emigrated to America where he made a fortune in shipping. He returned a few years ago to build this gallery, which is now run by his son and daughter. The gallery was an inspiration of our late father's. He had lived in Psiri as a child and wanted to do something beautiful in Psiri as an adult. And he first bought this building, he then bought the building behind it, and he wanted to do something to bring some beauty and culture to this area. And by extreme coincidence, he found out after buying the first building and the second building, I believe, that he had lived in the smaller building as a child when he was extremely poor. And it was just a superb coincidence that he was able to return to the same neighborhood, which is also why we came to the name, which is Epistrophi, which means return. Because he started here and he finished here. He died before it was finished. And we've continued it, so it's another return. At the end of the line to the north is Ethniki Aminis, a short walk from the Deste Foundation, Athens' leading art centre. In amongst the bars, cafes and shops is an exhibition by American artist Jeff Koons. Our current exhibition is a retrospective exhibition of Jeff Koons. The exhibition spans about 20 years of the artist's career and presents a very wide-ranging picture of his work, from very early works from the late 70s and early 80s to recently completed paintings.
Kuhn's work deals with contemporary life itself, addressing many of today's key issues such as class, race, beauty, sex, and desire. The Desta Foundation was set up in 1983 by international art collector Dakis Joannou. We feature independently curated projects in collaboration with curators both from within Greece and abroad, and in collaboration with other institutions from around the world. So it's quite a varied exhibition program. The metro scheme is already into its second phase. Very soon, virtually the whole city will be accessible in a way never before imagined. There'll even be a metro station at the Acropolis. When is a chair not a chair? The answer's in this week's Artrageous.